Φτάσαμε στα διόδια της Λεπτοκαριάς, τα οποία και δεν θα περάσουμε. Να δούμε αν θα μας ανοίξουν όμως ή αν θα πρέπει να ανοίξουμε μόνοι μας την πάρα. Το ζητούμενο τέλος είναι 2,90. Μάλιστα. Για να δούμε. Να δούμε τι θα πει και η υπάλληλος. Καλησπέρα. Δεν πληρώνουμε διόδια. Θα μου ανοίξετε την πάρα να περάσω. Δεν μπορείτε. Μάλιστα. Λειτουργεί αυτόματα, Είναι ένα καλά εσωτερικά εκτραβάρδιας. Α, δεν θα μπορώ να περιμένω. Πείτε του κάποια άλλη φορά, ίσως ευχαρίστως. Να είστε καλά. Δεν μπορεί να ανοίξει την πάρα, είναι αυτόματη. Αλλά θα την κάνουμε εμείς λίγο πιο αυτόματη. Με το χέρι, γιατί έχουμε βαρεθεί να βγαίνουμε κιόλας μπέζιες. Μας έχουν κουράσει. Αυτό ήταν όλο.